μετά την ομιλία της Διονυσίας Κλαζάκη, νομίζω ότι δεν μπορώ να πω πάρα πολλά. Λοιπόν, θα προσπαθήσω να πω μερικά ακόμα. Όταν έπιασα λοιπόν στα χέρια μου το βιβλίο, είναι ειδικός εδώ, Βίκη. Πολίτης, τα πάντα. Πάντα όλα. Όταν έφτασα στα χέρια μου το βιβλίο της Ελισάβετ Ιακωβίδου, μου έκανε πολύ μεγάλη εντύπωση καταρχάς το εξώφυλλό του. Ένα υπέροχο χαρακτηριστικό της Βάσος Κατράκη, το οποίο ήταν πολύ μεγάλη χαρά. Δεν το αναφέραμε, είναι ένα πολύ σημαντικό έργο. Πολύ σημαντικό έργο. Και δεν θα μπορέσει να είναι σήμερα εδώ, γιατί λείπει αυτός. Ναι. Και ήθελα να πω ότι τα καλά βιβλία φαίνονται και από το εξώφυλλό του. Κάτι δείχνει, ένα σήμα στον αναγνώστη, ίσως και για μας προκαλούν, μας προσεκτείουν αυτό το οράμα. Βέβαια είναι δερμικό, αλλά για μένα κάτι δείχνει. Ένας συγγραφέας ψαγμένος, όπως η Ελισάβετ Ιακωβίδου, δεν θα μπορούσε να βάλει ένα εξώφυλλο που δεν το έχει κοιτάξει. Πρέπει να δώσει κάτι. Ένα χαρακτηριστικό είναι πάντα ένα ωραίο εξώφυλλο και ειδικά της Βάσης Κατράκη. Μετά στάθηκα στον τίτλο της μοίρας του Ιφάδου. Εδώ η μοίρα είναι σε πρώτο πλάνο. Ένας τίτλος πληκτικός. Η μοίρα υφαίνει. Ας θέλουμε να πιστεύουμε, να μην πιστεύουμε μάλλον σε αυτήν. Ας θέλουμε να λέμε ότι δεν υπάρχει, ότι εμείς οι ίδιοι καθορίζουμε τη μοίρα μας, την πορεία μας, μάλλον και τη μοίρα μας, την εξέλιξή μας στη ζωή, ότι τη φτιάχνουμε και τη διαμορφώνουμε μόνοι μας. Ωστόσο, εκεί η μοίρα δηλαδή έρχεται και κάνει εμφανή την παρουσία της σε πολλές στιγμές της ζωής μας, κάθε φορά που συμβαίνουν γεγονότα, στη συνέχεια τα λέμε μοιραία. Επίσης, κάθε φορά που εμφανίζονται στη ζωή μας άνθρωποι, που είναι μοιραίοι, αλλά στην αρχή δεν το γνωρίζουν. Το βλέπουμε στην πορεία. Η μοίρα λοιπόν και τα τερτύπια της παίζουν πολύ σημαντικό ρόλο στο βιβλίο της Ελισάβετ Ιακωβίδου. Η συγγραφέας μας λέγει με μεγάλη δεξιοτεχνία τα γεγονότα, τις σχέσεις των ανθρώπων, τα πρόσωπα κλειδιά της ιστορίας. Με τις διηγήσεις και τις κορυφώσεις, κινεί τα νήματα. Δημιουργεί αυτό που λέμε στα ελληνικά suspense, αγωνία στους αναγνώστες της για το τι θα γίνει παρακάτω. Μας κάνει να ταυτιζόμαστε ή ακόμα και να διαχωριζόμαστε από τους ήρωές της και από τις πράξεις μας. Ένα μεταγιόν γίνεται μοιραίο. Κουβαλά μνήμη, ιστορία, συνδέει τα πρόσωπα μιας οικογένειας που έχουν σκορπίσει, τόσο από εξωτερικούς παράγοντες, ιστορικούς, Διονυσία Κλαζάκη, που συμβαίνουν γύρω τους ιστορικά γεγονότα με ιδιώδεις τρόπους, όσο και από γεγονότα που συμβαίνουν κατά την επιλογή τους. Όπως όταν η μάνα, καλή, αποφασίζει να εγκαταλείψει τα παιδιά της και να ακολουθήσει τον βούλγαρο που μετατζεί τον Μίσα. Είναι εδώ η μικρότητα και ο έρωτας που έρχονται σε παράθεση. Γίνονται ανταγωνιστές στην Ελισάβετ Ιακωβίδου, με τον έρωτα να φαίνεται να κερδίζει στα σημεία στην αρχή. Είναι όμως έτσι, τελικά, όσο οι θυσίες γίνονται για έναν έρωτα, μπορούν να μην κομπλομιάζουν, να τον αφήνουν να διατηρήσει τη μάνα του. Το ιστορικό πλαίσιο, βέβαια, είναι πολύ σημαντικό σε όλα αυτά που συμβαίνουν στη ζωή της οικογένειας. Η συγγραφέας μας έχει κάνει αξιοθαύμαστη ιστορική έρευνα, αυτό πρέπει να το αναγνωρίσουμε, για να γράψει το βιβλίο της στην αρχή του 20ου αιώνα, όπως το έχει στη Θεσσαλονίκη του Αμπούλ Χαμίδ, στο πλαίσιο του Ελληνικού αγώνα. Οι επαναστατικοί αγώνες των Ελλήνων χριστιανών απέναντι στους Βούλγαρους μετατζίδες και στους Οθωμανούς κατακτητές έρχονται σε πρώτο πλάνο. Το βιβλίο αυτό είναι μια μικρή ιστορία ενός μεγάλου λαού μέσα από μια ιστορική σκοπιά, τοποθετημένο σε μια εποχή που διαδραματίστηκαν τα σημαντικότερα γεγονότα, αλλάζοντας τους χάρτες της ιστορίας. Ο μύθος με την ιστορία φαίνονται με πολύ ενδιαφέρον τρόπο μέσα από αυτή την οικογένεια που λέγαμε, που αντιστέκεται με δύναμη και αυτοθυσία. Αναγκάζεται μάλιστα να αλλάξει την πορεία της, να εγκαταλείψει τη Θεσσαλονίκη, να πάει στο χωριό, θεωρώντας ότι από εκεί κάνει περισσότερο σημαντικό αγώνα και θα συμβάλλει περισσότερο. Με σύγχρονη ματιά, δεν σου ζητάει ποτέ να κάνει αναφορές. Απόγειες αναφορές στις
μέσα από τα ιστορικά γεγονότα φέρνει στην επιφάνεια τους ίδιους προβληματισμούς που σηματοδοτούν και το σήμερα. Πραγματικά δεν θέλω να προδώσω το βιβλίο της Ελισάβετ. Έχει δύναμη υπέρ της, έχει κοφτερό μυαλό, έχει γεμάτη καρδιά και ευαισθησία που συμφωνεί. Είναι μια δυναμική αγωνίστρια που μάχεται μέσα από τη γραφή της και τη ζωή της για τα ανθρώπινα δικαιώματα, για ό,τι είναι δίκαιο, έχει μέσα την υπερηφάνεια και έτσι πρέπει. Έτσι είναι στη ζωή της Ελισάβετ, έτσι γράφει και τα βιβλία της. Ξέρει να δημιουργεί κόσμους. Δημιουργεί κόσμους που αξίζει να μπείτε μέσα σε αυτούς. Να ακολουθήσετε τα βήματα των ηρώων της και να τους δώσετε χώρο και χρόνο στη ζωή σας. Και αυτή θα σας ανταμείψουν. Θα ήθελα ωστόσο να μην πω άλλα για το βιβλίο, αλλά να πω δύο λόγια για την Ελισάβετ, η οποία ήταν φιλόλογος, είναι, θα πω, πολλά χρόνια επηρέασε την εκπαίδευση τόσο στην Ελλάδα όσο και στη Γερμανία που έζησε επίσης πολλά χρόνια. Πάντα όμως παράλληλα με τη δουλειά της, η Ελισάβετ πάντα έκανε. Ήταν δηλαδή συγγραφέας πολύ πριν εκδώσει το πρώτο της βιβλίο. Το πρώτο της βιβλίο εκδόθηκε το 2004, το οποίο είχε έναν πολύ ωραίο τίτλο. Ήταν η Ανώθευτη Αγκαλιά. Όπως ανώθευτη είναι και η δική της αγκαλιά. Μετά ακολούθησαν 7 ακόμα τελείως διαφορετικά βιβλία μεταξύ τους. Όλα υπέροχα, όλα αξίζουν να τα διαβάσετε. Και έχει διακριθεί για το έργο της. Πέρυσι πήρε το δεύτερο βραβείο του Ιστορήματος για το βιβλίο της Ζαβολιά, του Πανελλήνια Ένωση Λογοτεχνών. Και μάλιστα αυτό είναι ένα έκτακτο βιβλίο της βιογραφικού χαρακτήρα. Στην ΠΕΛ όμως τα στέλνουμε τα βιβλία χειρόγραφα ή τέλος πάντων και εκείνη τα προκρίνει στη συνέχεια που να εκδοθούν. Έχουν κυκλοφορήσει και άλλα βιβλία όπως σας είπα. Ένα από αυτά τα λέει και Σέλφη μάλιστα. Και το οποίο βιβλίο της αυτό το 2017 κυκλοφορεί και στο Άμβουλο. Δεν έχει καλή σχέση με την Ελισάβετ Σέλφη, αλλά άλλο είναι από το τίτλο του βιβλίου της. Λοιπόν, έχει πάρει και άλλα βραβεία, πολλές διακρίσεις και το 2020 θέλω να σταθώ, το 2021 μάλλον, θέλω να σταθώ σε ένα βιβλίο, ένα πολύ βοηθητικό βιβλίο, το Άσπρα και το Κατζού. Είναι εμπνευσμένο από τη ζωή της Ρόζας Χριστινάκη, είναι πάρα πολύ καλογραμμένο και ως θεατρολόγος τολμώ να πω ότι αν και είναι μυθιστόρημα, ότι το αξίζει πάρα πολύ αυτό το βιβλίο να μεταφερθεί ή στο θεατρικό σανίδι ή να γίνει ταινία ή και στην τηλεόραση, γιατί θα μπορούσε να γίνει και το έχουμε. Λοιπόν, φτάσαμε στη Μοίρα στο Ιφάρι, το οποίο το παρουσιάζουμε σήμερα εδώ. Και εγώ σκέφτηκα, είμαι και δημοσιογράφος σήμερα, όχι το μικρόβιο των ερωτήσεων, αν θέλει και εκείνη να κάνουμε έτσι μια κουβέντα, να κάνουμε μερικές ερωτήσεις, τι λες. Να ξεκινήσουμε από το τίτλο. Της Μοίρας στο Ιφάρι. Λοιπόν, η Μοίρα κάνει έντονο το στίγμα της στο βιβλίο και στους ήρωές του. Υπάρχει τελικά, πιστεύεις. Μοίρα. Εγώ πιστεύω ότι υπάρχει μοίρα, αλλά εμείς παίζουμε ένα πολύ σημαντικό ρόλο στο πώς τελικά θα αντιμετωπίσουν αυτή τη μοίρα. Πολλές φορές είναι πολύ σκληρή. Εντάξει, μοίρα είναι να σου τύχει κάτι, αλλά να σηκώσεις τα χέρια ψηλά και να μην κάνεις τίποτα. Η μοίρα έρχεται, παίρνει κάτι και εσύ σηκώνεις τα χέρια και να μην κάνεις τίποτα. Εντάξει. Το να μην σηκώσεις όμως τα χέρια ψηλά και να αγωνιστείς, γι' αυτό δεν είναι μοίρα. Δηλαδή, μέχρι ενός σημείου υπάρχει μοίρα. Από εκεί και έπρεπε να τη ρίξει τη ζωή. Η ζωή μας νομίζω ότι εμείς τη φτιάχνουμε. Τώρα, άμα συμβούν πολλά και διάφορα στη ζωή, πάλι εμείς πρέπει να βρούμε τρόπο να το αντιμετωπίζουμε. Πώς δεν είναι, αλλά γι' αυτό όμως δεν είναι. Γιατί και μια απώλεια θέλει στάνος. Πέρα από τα γιατί, από εκεί και έπειτα υπάρχουν λογικές εξηγήσεις. Πιστεύω ότι το γνωρίζουμε πολύ γρήγορα. Συμφωνούμε πάρα πολύ. Θα μιλήσουμε λίγο και για αυτό την αντιπαράθεση έρωτα και μικρότητα στη θέση του βιβλίου σου, γιατί με πολύ ενδιαφέροντα τρόπο και έτσι με πολύ
ομόνια, γιατί θέτουμε μέσα αυτά τα δύο κορυφαία συναισθήματα σε χαρά. Το οποίο πολύ καλά έκανε, έχει φοβερό ενδιαφέρον, αλλά είχε. Πρώτα ήθελα να πω ότι ο έρωτας έχει πολύ μεγάλη δύναμη. Πάρα πολύ μεγάλη δύναμη. Και πολλές φορές μας αποπροσανατολίζει. Πολλές φορές παίρνουμε αποφάσεις που κάτω από άλλες συνθήκες δεν τις είχαμε πάρει. Ή ενεργούμε με ένα τελείως περίεργο τρόπο που όταν τελειώσει αυτός ο έρωτας και γυρίσουμε πίσω, αναρωτιόμαστε γιατί έγινε. Δηλαδή πιστεύω ότι αυτή η γυναίκα τυφλώθηκε από το πάθος της, από τις ανάγκες της η γυναίκα και δεν σκέφτηκε ούτε τα παιδιά της. Δηλαδή, δεν ξέρω αν θα μπορούσα να το έκανε σαν μάνα. Γιατί είναι τρομερός να έχεις δύο παιδιά και να τα εγκαταλείψεις και να ακολουθήσεις τον εραστή σου, ο οποίος ήταν και Βουλγαρός και κομμουνιστής και εύκολος και την είχε πει. Δεν ξέρω, τελικά ο νους καμιά φορά παίζει περίεργα παιχνίδια, απλά ήθελε να δείξει πόσο δυνατή είναι η αγάπη, αλλά και ο παραλογισμός. Γιατί υπάρχει και ένας παραλογισμός σε αυτό. Συνθήκη, η χρονική περίοδος, ο άγριος εκείνος κόσμος που λειτουργήσε να τη βοηθήσει να παραλογιστεί. Ναι, ήταν πολύ δύσκολες οι συνθήκες. Τότε βρισκόντουσαν σε εμπόλεμη κατάσταση. Δεύτερον, αυτή είχε παντρευτεί, υποθέτω, από ανάγκη, όπως παντρευόντουσαν παλιά οι περισσότεροι. Πονοτροπία. Και ο άντρας της είχε αυτή την οτροπία, αυτός που ήταν, δεν ήταν κακός, ούτε την κακοποιούσε, τίποτα. Απλά δεν είχε νιώσει αυτό που ένιωσε με τον εραστή της. Ήταν κάτι πρωτόβολο. Αλλά νομίζω ότι φτάνουμε σε ένα σημείο που έπρεπε να ρωτιάσει είναι δυνατόν να πει στα παιδιά του. Νομίζω ότι ο έρωτας είναι και αυτός ο ίδιος παραλογισμός. Και σε κάνει να σκέφτεσαι τελείως διαφορετικά.